Τώρα, τις νύχτες το χειμώνα, αφήστε μία πριγκίπισσα να σας ζεστάνει. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, η Entry για μία ακόμα φορά καινοτομεί και σας παρουσιάζει τη νέα, μοναδική, αξιόπιστη και αποτελεσματική λύση για πραγματική ζέστη στο σπίτι και στο γραφείο σας. Αποκτήστε σήμερα κιόλας την Princess 2000. Μια σόμπα υψηλής ποιότητας με όμορφο design, ιδανικές διαστάσεις για να μην πιάνει πολύ χώρο, αλλά την ίδια στιγμή να ζεσταίνει γρήγορα κάθε γωνιά του χώρου στον οποίο βρίσκεται. Ελάτε τώρα να δούμε μαζί τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που κάνουν την σόμπα Princess 2000 απαραίτητη σε όλους εσάς που θέλετε ζέστη το χειμώνα χωρίς να ξοδευτείτε. Είναι πρακτική, ζυγίζει μόνο 3 κιλά, ώστε να μπορείτε να τη μεταφέρετε άνετα παντού. Είναι μικρή σε διαστάσεις, 51 εκατοστά πλάτος, 36 εκατοστά ύψος και 17 εκατοστά βάθος στη βάση της. Είναι απίστευτα αποδοτική και φιλική στο περιβάλλον. Η ηλεκτρική σόμπα Princess 2000 μπορεί να ζεστάνει έναν ενιαίο χώρο 30 τετραγωνικών μέτρων μόνο, προσέξτε, μόνο με 18 λεπτά του ευρώ την ώρα. Διαθέτει 4 λάμπες χαλαζίας συνολικής ισχύως 1800 βατ, τις οποίες μπορείτε να ανάβετε όλες μαζί ή μόνο τις 2, ανάλογα με το πόσο ζέστη θέλετε. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα μικρότερο χώρο, όπως ένα υπνοδωμάτιο, μπορείτε να ζεσταθείτε μόνο με 9 λεπτά την ώρα, ανάβοντας μόνο τις 2 λάμπες που είναι υπεραρκετές. Η μεγάλη απόδοση της Princess 2000 οφείλεται σε 4 λόγους. Πρώτον, χρησιμοποιώντας αυτόν τον περιστρεφόμενο θερμοστάτη, μπορείτε να ελέγχετε αυτόματα τη θερμοκρασία του χώρου. Μόλις η θερμοκρασία του περιβάλλοντος φτάσει στο επίπεδο που εσείς επιθυμείτε, οι λάμπες σβήνουν. Θα ξανανάψουν αυτόματα μόνες τους όταν η θερμοκρασία του χώρου πέσει. Αυτό που πετυχαίνετε με το θερμοστάτη είναι ακόμα μεγαλύτερη οικονομία, αφού ξοδεύετε λιγότερη ενέργεια. Δεύτερον, έχει ενσωματωμένο ανεμιστήρα, ο οποίος σε συνδυασμό με την ελαφρά κλίση της μπροστινής πλευράς της σόμπας μεταφέρει τη θερμότητα σε κάθε γωνιά του χώρου. Έχετε δηλαδή με μία συσκευή 2 λειτουργίες. Και σόμπα και αερόθερμο και μάλιστα χωρίς πρόσθετη κατανάλωση ρεύματος. Τρίτον, η ηλεκτρική σόμπα Princess από τη στιγμή που θα την ανοίξετε χρειάζεται μόνο 20 δευτερόλεπτα για να φτάσει στο 100% της απόδοσής της. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει απλά ότι γυρνώντας στο σπίτι ή πηγαίνοντας στο γραφείο σας και ανάβοντάς την, θα θερμάνετε αμέσως το χώρο σας με το γύρισμα ενός διακόπτη. Σε αυτό βοηθά και η ανακλαστική της επιφάνεια, διαστάσεων 1/10 του τετραγωνικού μέτρου, που ακτινοβολεί το σύνολο της θερμότητας στο χώρο. Τέταρτον, έχει σύστημα παραγωγής ατμού. Διαθέτει δοχείο στο οποίο μπορείτε να προσθέσετε νερό από τη βρύση, το οποίο με τη θερμότητα εξασφαλίζει στο χώρο σας το επιθυμητό ποσοστό υγρασίας. Δεν ξεραίνεται η ατμόσφαιρα και το περιβάλλον είναι 100% υγιεινό. Το νερό από τη βρύση το ρίχνετε από αυτή εδώ την τρύπα και παράλληλα προσέχετε να μην ξεπεράσει αυτή εδώ τη γραμμή στο δοχείο, που βρίσκεται στην αριστερή πλευρά της σόμπας. Η σόμπα Princess 2000 είναι λειτουργική με πολλές επιλογές χρήσης. Χρησιμοποιώντας αυτόν τον περιστρεφόμενο διακόπτη, μπορείτε να ρυθμίσετε τη σόμπα σε 4 διαφορετικές λειτουργίες. Σε αυτή τη θέση, όλες οι λάμπες ανάβουν μαζί με τον ανεμιστήρα και το σύστημα ατμού. Στην επόμενη θέση ανάβουν μόνο οι 2 μεσαίες λάμπες, μαζί με τον ανεμιστήρα και το σύστημα ατμού. Γυρνώντας το διακόπτη σε αυτή τη θέση, ανάβουν μόνο και οι 4 λάμπες μαζί. Και τέλος, σε αυτή τη θέση ανάβουν μόνο οι 2 λάμπες. Για να κλείσετε τελείως τη σόμπα, πρέπει να γυρίσετε το διακόπτη στη θέση 0. Φίλες και φίλοι, και τώρα η ευχάριστη έκπληξη που μόνο η Entry μπορεί να σας κάνει. Η σόμπα Princess 2000 μπορεί να γίνει δική σας μόνο με 49,90 λεπτά. Δεν ακούσατε καλά? Προσέξτε, γιατί θα το ξαναπούμε. Μόνο 49,90 λεπτά. Και φυσικά με εγγύηση 2 χρόνια και σέρβις σε όλες τις πόλεις της Ελλάδας. Τηλεφωνήστε τώρα στο τηλέφωνο που φαίνεται στην οθόνη σας και λύστε άμεσα, αποτελεσματικά και οικονομικά το πρόβλημα της θέρμανσης. Φίλες και φίλοι, η σόμπα Princess 2000 είναι ό,τι πιο σύγχρονο και οικονομικό έχετε γνωρίσει μέχρι τώρα. Ταυτόχρονα όμως είναι και 100% ασφαλής.
Διαθέτει διεθνή πιστοποίηση CE και ένα πρωτοποριακό σύστημα ασφαλείας. Αν για οποιοδήποτε λόγο αναποδογυρίσει από μία μικρή απροσεξία που σε όλους μπορεί να συμβεί, τότε αυτόματα σβήνει. Πράγμα που σημαίνει απόλυτη προστασία για τα μικρά παιδιά και για εσάς στο σπίτι. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι πραγματικά απίστευτο. Η σόμπα Princess 2000 μπορεί να γίνει δική σας μόνο με 49,90 λεπτά και 2 χρόνια γραπτή εγγύηση. Αν τηλεφωνήσετε στη διάρκεια αυτής της εκπομπής στο τηλέφωνο που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας. Δεν χρειάζεστε λοιπόν να προβληματίζεστε και να αγχώνεστε για το πόσο θα πληρώσετε το πετρέλαιο ή για το πού θα αποθηκεύσετε τα ξύλα και πόσο θα τα πληρώσετε. Αφού εδώ μπροστά σας βρίσκεται η μοναδική, αξιόπιστη και οικονομική λύση. Η ηλεκτρική σόμπα Princess 2000 με τα πρωτοποριακά χαρακτηριστικά. 4 λάμπες χαλαζία υψηλής τεχνολογίας συνολικής ισχύως 1800 Watt που ανάβουν είτε όλες μαζί είτε μόνο οι 2. Θερμοστάτη για αυτόματη ρύθμιση της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος. Σύστημα παραγωγής ατμού για να μην ξεραίνεται η ατμόσφαιρα του χώρου σας. Ανεμιστήρα που στέλνει τη θερμότητα σε όλο το χώρο ταυτόχρονα, ανακυκλώνει και τον αέρα. Καταπληκτικό design, ποιότητα κατασκευής και εύκολη μεταφορά χάρη στο μικρό της βάρος. Χαμηλή κατανάλωση αφού μπορείτε να ζεστάνετε 30 τετραγωνικά μέτρα ενιαίου χώρου μόνο με 18 λεπτά του ευρώ την ώρα. Ταχύτητα, αφού χρειάζεται μόνο 20 δευτερόλεπτα για να φτάσει στο 100% της απόδοσής της. Ασφάλεια, με το ειδικό σύστημα που τη σβήνει σε περίπτωση που αναποδογυριστεί. 2 ολόκληρα χρόνια γραπτή εγγύηση και σέρβις σε όλες τις πόλεις της Ελλάδας και απίστευτη τιμή, μόνο με 49,90 λεπτά. Τηλεφωνήστε τώρα στα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη σας και αυτό το χειμώνα ζήστε σαν πρίγκιπες με την Princess 2000. Άλλη μία προσφορά της εταιρείας Entry.